Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους σας. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Και δεν πάμε, θα μου πείτε. Απλά διάλεξε μια κάρτα. Θα χρησιμοποιήσω αυτές τις υπέροχες καρτούλες με τη σοφία των ζώων και εσείς θα επιλέξετε πράσινο φθορίτη, πορτοκαλί ασβεστίτη, λευκό χαλαζία. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, έχουμε αυτό το βατραχάκι εδώ το υπέροχο. Τι σας λέει αυτό το βατραχάκι λοιπόν, ξέρετε τι σας λέει? Ότι πρέπει να διεκδικήσετε ό,τι θέλετε στη ζωή σας. Να πάτε στη δύναμή σας, να βρείτε ξανά τη δύναμή σας, να αναγνωρίσετε τη δύναμή σας και να μην είστε κομπάρσοι στη ζωή σας. Να είστε οι πρωταγωνιστές της ζωής σας. Έχει έρθει η στιγμή να βγείτε μπροστά, να δείξετε ποιοι πραγματικά είστε, να διεκδικήσετε τα όνειρά σας, οτιδήποτε. Μα οτιδήποτε θέλετε. Γιατί με έναν τρόπο, δυστυχώς, μας έχουν μεγαλώσει κρύβοντάς μας ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλη δύναμη μέσα μας. Και είναι κάτι το οποίο το ανακαλύπτουμε μέσα από τις δυσκολίες, μέσα από τις ταλαιπωρίες, μέσα από τα προβλήματα. Εκεί συνειδητοποιούμε τη δύναμή μας. Το θέμα όμως είναι να το ξέρουμε πολύ πριν φτάσουμε εκεί. Να ξέρουμε τη δύναμή μας για να είμαστε εμείς οι πρωταγωνιστές στη ζωή μας. Για να διεκδικούμε όλα όσα θέλουμε και όσα μας ανήκουν φυσικά, αλλά και τα όνειρά μας. Να μην θεωρούμε ότι είναι άπιαστα και ότι δεν γίνεται, δεν μπορώ να τα καταφέρω, δεν αυτό, δεν. Όχι, μπορείς μια χαρά και έχει έρθει η στιγμή να σταθείς στη δύναμή σου, στα πόδια σου και να διεκδικήσεις όλα όσα επιθυμείς. Πάρα πολύ ωραία υπενθύμηση, θεωρώ εδώ ότι είναι αγαπημένες και αγαπημένοι, γιατί όντως χρειάζεται που και που να μας το υπενθυμίζει κάποιος, μια και μέσα στη ροή της ζωής ξεχνάμε και τη δύναμή μας, ενδιαφερόμαστε να ικανοποιήσουμε τους άλλους, τις ανάγκες τους, αυτά τρέχουμε δεξιά αριστερά και ξεχνάμε εμάς. Όταν κάτι δεν μας αρέσει πρέπει να το λέμε. Γιατί όσο αποδεχόμαστε πράγματα τόσο χειρότερα βουλιάζουμε σε μία κατάσταση και μετά είναι πολύ πιο δύσκολο να βγούμε. Καλή δύναμη λοιπόν σας εύχομαι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, τι ωραία, έχετε το λύκο εδώ. Ο λύκος είναι ένα ζώο που εγώ το αγαπώ πολύ. Όχι ότι έχω συναντήσει και ποτέ στη ζωή μου, στις ταινίες κυρίως, από εκεί το ξέρω. Αλλά έχω διαβάσει ότι ο λύκος είναι ο καλύτερος πατέρας που υπάρχει στη φύση. Προσέχει τα παιδάκια του πολύ περισσότερο από τη μαμά λύκαινα.
Και έπειτα, εντάξει, έχει δημιουργηθεί όλη αυτή η παρεξήγηση, ας πούμε, ότι είναι ένα επιθετικό ζώο κλπ. Ναι, κάπως πρέπει να επιβιώσει και κάτι πρέπει να φάει και αυτό το έρμο το ζωντανό. Πάμε να δούμε όμως εδώ τι λέει η κάρτα για σας. Εδώ μιλά για θεραπεία της καρδιάς. Τι ωραία κάρτα. Και λέει ότι θα πρέπει να βγάλετε, να αποβάλετε από τη ζωή σας οτιδήποτε δεν είναι καλό για εσάς και για το ανώτερο καλό. Και ποιο είναι το ανώτερο καλό? Το ανώτερο καλό πάντα είναι αυτό που έχει αντίκτυπο σε όλη την ανθρωπότητα. Όταν λοιπόν κάποιος είναι σε μια δύσκολη φάση ζωής και προβληματισμού και δεν ξέρει πώς να αντιδράσει σε μια κατάσταση, μπορεί να μπει στον πειρασμό, να κάνει κάτι το οποίο μπορεί να μην είναι για το ανώτερο καλό ή και για το δικό του το καλό, γιατί όταν κάνουμε κάτι το οποίο είναι αρνητικό, δεν έχει επίδραση μόνο στη δική μας τη ζωή, αλλά και στους άλλους. Και το αντίθετο φυσικά. Οπότε, για να μπορέσετε, όσοι από εσάς έχετε πληγωμένες καρδούλες, σας λέει η κάρτα, σας συμβουλεύει ο λύκος, ότι πρέπει να αφήσετε οτιδήποτε δεν εξυπηρετεί το δικό σας το καλό και το καλό όλου του κόσμου. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε, μάλιστα, πολύ πρόσφατα έχουμε ανοίξει αυτή την υπέροχη κάρτα με τους κύκνους, έτσι. Και φυσικά όλοι ξέρουμε το ασχημόπαπο που έγινε κύκνος. Και ακριβώς για μεταμόρφωση μιλά και η κάρτα εδώ. Και λέει ότι όσοι από εσάς νιώθετε την καρδιά σας να έχει σκληρύνει, ο καθένας για τους δικούς του λόγους. Γιατί σκληραίνουμε άραγε? Γιατί έχουμε πονέσει πολύ? Γιατί πρέπει να σηκώνουμε και άλλα φορτία? Κυρίως όμως αυτό που σκληραίνει την καρδιά μας είναι ο μεγάλος πόνος. Και εδώ έρχεται η καρτούλα αυτή να στείλει το αντίθετο μήνυμα και να πει ότι μαλακώστε την καρδιά σας και αφεθείτε στη ροή. Βεβαίως, η αλήθεια είναι ότι και όταν δεν θέλουμε κάποια αλλαγή που έρχεται στη ζωή μας ή όταν περιμένουμε κάτι και αυτό δεν γίνεται, δημιουργείται άγχος, δημιουργείται εκνευρισμός. Όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα, τα οποία μπορεί να μας φθείρουν. Γι' αυτό λοιπόν η κάρτα λέει ότι πρέπει να αφινόμαστε στη ροή. Πως αν έχουμε παλέψει πολύ για κάτι και βλέπουμε ότι δεν γίνεται, να το αφήνουμε, να πηγαίνουμε σε κάτι άλλο. Γιατί υπάρχει ένα σχέδιο του Θεού για τον καθέναν από εμάς. Και ο Θεός είναι αυτός που γνωρίζει ποιο είναι το καλύτερο για εμάς. Και πρέπει να αφινόμαστε στα χέρια Του και να έχουμε εμπιστοσύνη. Φυσικά, εννοείται, θα το διευκρινίσω, ότι δεν είναι να πέσουμε, ας πούμε, σε ένα κρεβάτι και να λέμε «ΟΚ, αφινόμαστε στα χέρια του Θεού και θα μας φέρει να φάμε, θα πληρώσει το νίκη, οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, τα φροντιστήρια των παιδιών, όλα αυτά». Όχι, δεν εννοώ κάτι τέτοιο. Έτσι, εννοώ ότι κάποιες φορές στη ζωή μας, πάντα μάλλον, πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στο σχέδιο του Θεού για εμάς. Και αν κάτι το οποίο παλεύουμε και το θέλουμε πάρα πολύ δεν γίνεται, κάποιος σημαντικός λόγος θα υπάρχει. Και ακριβώς αυτό σας συμβουλεύει η καρτούλα με τους υπέροχους κύκνους.
Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.